Αυτός είναι ο Αριστοτέλης, στην πλατεία της Θεσσαλονίκης με το όνομά του. Και εδώ λίγο πιο πάνω στο Πανεπιστήμιο που είναι επίσης αφιερωμένο σε αυτόν. Ο Αριστοτέλης θεωρείται ένας από τους μεγαλύτερους φιλοσόφους όλων των εποχών, συγκρινόμενος μόνο με τον Πλάτωνα από άποψη επιρροής στο σύγχρονο κόσμο. Γεννήθηκε το 384 π.Χ. στα Στάγυρα, μια μικρή πόλη στη βορειοανατολική ακτή της Χαλκιδικής, από όπου και η προσφώνηση ο Σταγυρίτης. Πατέρας του ήταν ο γιατρός Νικόμαχος και μητέρα του η Φεστιάδα. Έχασε τους γονείς του παιδί ακόμα και την κηδαιμονία του ανέλαβε ένας συγγενής του από τον Αταρνέα της Μικράς Ασίας. Δεν γνωρίζουμε ακριβώς σε ποια ηλικία έφυγε ο Αριστοτέλης από τα Στάγυρα, όμως σε ηλικία 17 ετών πήγε στην Αθήνα για να σπουδάσει στην Ακαδημία του Πλάτωνα, το σπουδαιότερο κέντρο γνώσης της εποχής. Πώς άραγε να ήταν τα Στάγυρα την εποχή που έτρεχε στους δρόμους τους παιδί ο Αριστοτέλης ή κολυμπούσε με τα άλλα παιδιά στις όμορφες μικρές παραλίες τους? Τα Στάγυρα, σκαρφαλωμένα στις απότομες πλαγιές μιας μικρής χερσονήσου που ονομάστηκε στα νεότερα χρόνια Λιωτόπη, ιδρύθηκαν στα μέσα του 7ου αιώνα από Ίωνες Απίκους από την Άνδρο. Απέναντι ακριβώς φαινόταν το νησάκι που μοιάζει με πλάγια όψη αγριογουρούνου και ονομαζόταν τότε Κάπρος και σήμερα Καυκανάς. Κάπρο ονόμαζαν οι Σταγυρίτες και το λιμάνι τους και ένα δυνατό κάπρο είχαν για σύμβολο στα νομίσματά τους. Μέχρι τους Περσικούς πολέμους όλα φαίνεται πως πήγαιναν καλά για τους Σταγυρίτες και την ελεύθερη και ευημερούσα πόλη τους. Για λίγο τους κατέκτησε ο Ξέρξης, ενώ μετά την ήττα των Περσών συμμετείχαν στην πρώτη Αθηναϊκή Συμμαχία, πληρώνοντας στο κοινό ταμείο τη μικρή σχετικά συμμετοχή του 1 ταλάντου. Οι περιπέτειες άρχισαν με τον Πελοποννησιακό πόλεμο, όταν το 428 π.Χ. αποφάσισαν να αποστατήσουν από τους Αθηναίους και να συμμαχήσουν με τους Σπαρτιάτες. Οι Αθηναίοι εξοργίστηκαν και προσπάθησαν ανεπιτυχώς να τους γυρίσουν πίσω. Έτσι κύλησαν τα χρόνια μέχρι το 384 π.Χ. που γεννήθηκε ο Αριστοτέλης, αρχοντόπουλο που ο γιατρός πατέρας του διατηρούσε σχέσεις με την αυλή της Μακεδονίας, καθώς ήταν φίλος του βασιλιά Αμίντα. Φαίνεται ότι από παιδί και ο Αριστοτέλης γνώριζε τα κατατόπια της Μακεδονικής αυλής και ίσως και τον σχεδόν συνομήλικο του Φίλιππο που θα γινόταν αργότερα ο σπουδαίος βασιλιάς Φίλιππος ο Δεύτερος και πατέρας του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ο Αριστοτέλης ορφάνεψε, έφυγε και άρχισε τη λαμπρή πορεία του στην επιστήμη. Ας ξαναγυρίσουμε στην πόλη που άφησε πίσω του. Η πρώτη απίκηση των Ανδρίων έγινε στο βορειότερο από τους δύο λόφους. Η πρώτη αρχαϊκή οχύρωση της πόλης εντοπίστηκε νότια, λίγο χαμηλότερα από την κορυφή του λόφου, στη γραμμή ακριβώς του μεταγενέστερου βυζαντινού διατυχίσματος. Βορειότερα, σε διαμορφωμένο πλάτωμα στην κορυφή του λόφου, κάτω από τα θεμέλια της Βυζαντινής Ακρόπολης, διακρίνεται μεγάλο τμήμα ενός εκατόμπεδου αρχαϊκού ναού του 6ου αιώνα π.Χ. Λοιπόν, από εδώ ξεκινάει ο αρχαϊκός ναός, αυτό είναι το θεμέλιό του και πάνω του κτίζεται το βυζαντινό κάστρο του 10ου αιώνα. Ό,τι βλέπουμε πάνω από εδώ είναι κάστρο 10ου αιώνα και αυτό εδώ είναι έκτος.
Στην ανατολική άκρη του ίδιου λόφου ήρθαν στο φως 2 ιερά του 6ου αιώνα π.Χ., στα οποία οι κάτοικοι λάτρευαν τις θεότητες προστάτηδες της πόλης, ενώ το ένα ήταν πιθανώς αφιερωμένο στη Δήμητρα. Όταν κατά τον 5ο αιώνα π.Χ. ο πληθυσμός των Σταγύρων αυξήθηκε, η πόλη επεκτάθηκε και στο γειτονικό νότιο λόφο. Τότε έγινε και η συνολική της οχύρωση με ισχυρό τείχος μήκους περίπου 2 χιλιόμετρων, κτισμένο με πορόλιθους, ασβεστόλιθους και μαρμαρόλιθους, με διάφορα συστήματα δόμησης που περιβάλλει και τους δύο λόφους και ενισχύεται κατά διαστήματα με τετράγωνους και κυκλικούς πύργους και εσωτερικές κλίμακες ανόδου. Γι' αυτά τα καλοκτισμένα τείχη έγραψε πιθανώς ο Αριστοτέλης ότι δεν αρκεί μόνο να περιβάλλουν αλλά και να δημιουργούν την εντύπωση φροντισμένης πόλης. Στην κορυφή του νότιου αυτού λόφου βρίσκεται η Ακρόπολη με σχήμα σχεδόν ορθογώνιου τριγώνου. Η Ακρόπολη περιβαλλόταν από οχυρωματικό περίβολο για την προστασία των κατοίκων σε περιόδους κινδύνου. Στο κέντρο της βρισκόταν μια δεξαμενή νερού για τη συλλογή ομβρίων υδάτων, ενώ σε διπλανά σημεία βρίσκονταν κτίσματα, πιθανότατα στρατιωτικά φυλάκια για την επιτήρηση της περιοχής. Λίγο δυτικότερα από την Ακρόπολη ήρθε στο φως ο κεντρικός υδροδοτικός αγωγός που τροφοδοτούσε με νερό τους κατοίκους της πόλης. Λιθόκτιστες οικίες των αρχαϊκών, κλασικών και ελληνιστικών χρόνων αποκαλύφθηκαν σε διάφορα σημεία. Οι έντονες κλίσεις του εδάφους επέβαλαν διάφορες πρακτικές λύσεις για το κτίσιμο των σπιτιών, τα οποία διέθεταν συχνά μεγάλα δωμάτια και υπόγειους αποθηκευτικούς χώρους. Στενοί, αρκετές φορές λιθόστρωτοι δρόμοι χώριζαν τα σπίτια μεταξύ τους. Η αγορά των Σταγύρων εντοπίστηκε στο χαμηλό Αυχένα ανάμεσα στους λόφους. Βρέθηκε η Στοά, που είναι το σημαντικότερο οικοδόμημα της πόλης, το πολιτικό της κέντρο, όπου συγκεντρώνονταν οι Σταγυρίτες για δημόσιες συζητήσεις και αποφάσεις. Λιθόστρωτος δρόμος, δημόσιες αποθήκες και καταστήματα. Το 349 π.Χ. ο Φίλιππος, στη διάρκεια του Ολυνθιακού πολέμου, ισοπαίδωσε τα Στάγυρα και μαζί τα όνειρα των Σταγυριτών να παραμείνουν αυτόνομη πόλη κράτος μέσα στο κοινό των Χαλκιδαίων. Στο εξής θα είναι υποτελής στον αποφασιστικό Μακεδόνα βασιλιά. Να όμως που το Φίλιππο άρχισε να απασχολεί η μόρφωση του γιού του, του Αλέξανδρου,
που είχε γίνει 13 χρονών. Κάλεσε τον παλιό γνώριμο της αυλής που διέπρεψε στην Αθήνα, το σταγυρίτη Αριστοτέλη, να διδάξει το βλαστάρι του στην Πέλα και τη Μιέζα. Λέγεται πως εκείνος, για να πει το ναι, έθεσε όρο να ξαναχτίσει ο Αψής Φίλιππος την πόλη των Σταγύρων, πράγμα που έγινε. Και να πως. Το οικοδομικό πρόγραμμα του Φιλίππου περιελάμβανε παρεμβάσεις στα τείχη και τα ιερά, αλλά και ευρείας κλίμακας επέκταση εκτός των τειχών, κυρίως με εργαστήρια, αποθήκες και κτίρια δημόσιου χαρακτήρα. Δίπλα από τα ιερά σώζεται τμήμα του ιστεροκλασικού τείχους που καταργεί την ευρεία πρώιμη κλασική οχύρωση, περιορίζοντας τα όρια της πόλης και καταστρέφοντας επιδεικτικά μέρος των ιερών και των βοηθητικών τους χώρων. Παράλληλα όμως αφήνει ανέπαφο το θεσμοφόριο, ανάγοντάς το πιθανότατα σε κέντρο της λατρείας κατά τους ελληνιστικούς χρόνους. Τρία χρόνια κράτησε η διδασκαλία του Αλέξανδρου από το 343 μέχρι το 340 π.Χ. και δεν ξέρουμε σχεδόν τίποτα για το τι έμαθε από τον καλύτερο δάσκαλο της εποχής, ο μεγαλοφυής νέος. Σώθηκε η φράση να διοικεί στους Έλληνες ως αρχηγός και τους βαρβάρους ως αφέντης. Ο Αριστοτέλης υποθέτουμε ακόμα ότι θα ήταν αντίθετος με τη μεγάλη εκστρατεία, καθώς πίστευε στην ανωτερότητα των Ελλήνων απέναντι στους βαρβάρους. Θα του δίδαξε όμως σίγουρα τον Όμηρο και τους τραγικούς ποιητές που πάνω σε αυτούς μάθαιναν γράμματα όλοι οι μαθητές. Ίσως τότε να συνέγραψε τις πολιτείες για να διδάξει στο μελλοντικό ηγεμόνα τα πολιτεύματα που υπήρχαν. Τι κράτησε από όλα αυτά ο Αλέξανδρος, άγνωστο. Φαίνεται πως για λίγο ξανά έζησε στα Στάγυρο ο Αριστοτέλης και έφυγε για πάντα το 335 π.Χ. για να ιδρύσει στην Αθήνα τη δική του σχολή, το Λύκειο. Μετά το θάνατό του, το 322 π.Χ. στη Χαλκίδα, γύρισε στην πατρίδα του η Τέφρα του, που επίμονα γύρεψαν οι συμπατριώτες του από τους Χαλκιδείς. Έξω από την πύλη της αρχαϊκής οχύρωσης των Σταγύρων, σε εξέχουσα θέση, αποκαλύφθηκε ένα ψιδωτό κτίριο δημόσιου χαρακτήρα που χτίστηκε στα χρόνια του Αλέξανδρου. Σύμφωνα με μια ερμηνεία, θα μπορούσε να είναι ηρώο. Στην περίπτωση αυτή, είναι θελκτική η ταύτισή του με τη θέση που θα είχε επιλεγεί από τους Σταγυρίτες για να τοποθετήσουν την τέφρα του Αριστοτέλη. Στα επόμενα χρόνια τα Στάγυρα άρχισαν να φθήνουν και στην εποχή του Στράβωνα, στα τέλη του 1ου αιώνα π.Χ. ήταν ήδη ερειπωμένα. 1000 χρόνια αργότερα χτίστηκε στην περιοχή ένα μικρό βυζαντινό κάστρο, από το οποίο σώζονται σήμερα λίγα κτίσματα στην κορυφή του βόρειου λόφου και τμήμα διατυχίσματος στις παρυφές του. Με το πέρασμα των αιώνων καλύφθηκε από πυκνή βλάστηση μέχρι τις ανασκαφές που έφεραν τα Στάγυρα και πάλι στο φως στα τέλη του 20ου αιώνα.